Η κυρία Πρόεδρος είπε ότι θα μπορούσε να κατατεθεί μια εναλλακτική πρόταση. Αφού οι κύριοι της αντιπολίτευσης δεν συμφωνούν με τον προϋπολογισμό που η Περιφερειακή Αρχή καταθέτει, γιατί εσύ, ως μια αντιπολίτευση, δεν κατέθεσε έναν άλλον προϋπολογισμό και να μας πει επιτέλους τι θέλει σε αυτή την περιφέρεια. Γραπτός, κοστολογημένα, οι υπηρεσίες ήταν πάντα πρόθυμες και είναι πάντα πρόθυμες. Κύριε Στρατάκη, σας παρακαλώ. Κύριε Στρατάκη, αυτά που ξέρετε τα ξεχάσετε. Έτσι. Τουλάχιστον να σέβεστε καταρχήν τον εαυτό σας. Καταρχήν τον εαυτό σας. Καταρχήν τον εαυτό σας. Γιατί Παρακαλώ. δεν σας τιμά να διακόπτετε τον κάθε ομιλούντα όταν κάτι λέει και δεν σας αρέσει. Δεν σας τιμά καθόλου. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Δεν μου την αλλάζετε, γιατί με το ποιόν σας σε αυτήν την αίθουσα δεν μου έχετε δείξει κάτι άλλο. Κύριε Μακρυγιάννη, παρακαλώ, συνεχίστε. Να σέβεστε τον ομιλούντα. Λοιπόν, σας παρακαλώ, τώρα έχω το να λόγο εγώ. Το λόγο, ναι, αφήστε με να μιλήσω. Αφήστε με να μιλήσω. Κλείστε, παρακαλώ. Κύριε Μακρυγιάννη, αυτό θα το πάρετε πίσω. Για να συνεχίσουμε πρέπει να το πάρετε πίσω. Ωραία. Θα παρακολουθήσω και όμως, τώρα κύριε μην Στρατάκη, διακόψει ποτέ να μην κανένας, κύριε ξαναδιακόπτω. Μακρυγιάννη. Μας φέρατε σε ένα σημείο και πολλές φορές λέμε πράξεις που μετανιώνουν. Σεβαστείτε τον ομιλούντα. Μπορούσατε, κύριε της Αντιπολίτευσης, να επιβάλλετε ένα εναλλακτικό σχέδιο, ένα εναλλακτικό προϋπολογισμό και να μας πείτε τι ακριβώς σκέφτεστε για αυτή την περιφέρεια. Πώς ακριβώς σκέφτεστε εσείς την ανάπτυξη. Αφού δεν σας αρέσει η σέρεγγα της κλεισούρας, αφού δεν σας αρέσει το νοσοκομείο, αφού δεν σας αρέσει η αγροτική οδοποιία, αφού δεν σας αρέσει ο εξηλεκτρισμός, αφού δεν σας αρέσει η δημόσια διοίκηση, αφού δεν σας αρέσει οτιδήποτε κάναμε τα φράγματα, οι ενισχύσεις μας στο ΣΤΟΕΒ, να μας πείτε εσείς επιτέλους τι θέλετε. Πώς αντιλαμβάνεστε την οικονομική ανόρθωση αυτής της περιφέρειας. Έχετε πέσει όλοι ότι έγινε απολιγνητοποίηση. Λέτε και εμείς δεν ξέρουμε τι έγινε σε αυτή την περιοχή. Αν έχει κλείσει κάποιο εργοστάσιο, γιατί τα φωτικά που δούλευαν στη γειτονιά μου όλα δουλεύουν στη ΔΕΗ. Έτσι. Το εξήγηλε ο Πρωθυπουργός την απολιγνητοποίηση, αλλά δεν την είδαμε. Μέχρι τώρα όλα δουλεύουν. Επομένως, είναι διπλό όφελος της απολιγνητοποίησης για την περιοχή μας. Κυρία Πρόεδρο, τι λέτε, κύριε Μητρογιάννη, τώρα. Να πάρετε το λόγο να τα πείτε. Καταθέσατε εναλλακτική πρόταση για να δούμε τι σκέφτεστε για την περιοχή. Πραγματικά χαίρομαι που ο Αντιπεριφερειάρχης διαβάζει τις συνεντεύξεις που δίνουμε. Γι' αυτό δίνονται και δημόσια, για να διαβάζονται. Όμως είναι καλό όταν δεν καταλαβαίνει κάτι να ζητάει εξηγήσεις. Όταν αναφερόμαστε και ξεκινάω με το τελευταίο, σε άξονες που θα μας φέρνουν γρήγορα στις μεγάλες αγορές, φαντάζομαι καταλαβαίνετε ότι ιωνούμε τον κάθε το άξονα, έτσι. Ο οποίος έχει θαυτεί και έχει υποβιβαστεί στη θητεία σας. Και έχει γίνει ένας απλός δρόμος που δεν θα μας βγάζει στον παθέ. Ενώ είναι ενταγμένο στα διευρωπαϊκά δίκτυα. Το ότι θα καμαρώνατε και γι' αυτό δεν το περίμενα. Πραγματικά με εκπλήσει το γεγονός ότι μέχρι τώρα, όποτε έλεγα ότι είστε τελευταίοι στο ΕΣΠΑ, ότι είμαστε, είναι η περιφέρεια αυτή τη τελευταία στο ΕΣΠΑ, εσείς από εκεί λέγατε ότι είμαστε πρώτοι. Διαβάζατε εντάξεις, συμβάσεις και λέγατε ότι λέμε ψέματα. Τώρα δέχεστε ότι είμαστε εμένα τελευταίοι, αλλά λέτε, επικαλείστε, ότι μέχρι το τέλος δεν θα χάσουμε ένα ευρώ. Μα τα χάσατε ήδη, χάσατε 46 εκατομμύρια. Το πρόγραμμα είχε εγκριθεί 340 και είναι 294. Που αν ήταν και βάδιζε γρήγορα και είχε υπερδεσμεύσεις, δεν θα τα παίρνουν αυτά τα λεφτά. Και από μια περιφέρεια που είναι σε απολιγνητοποίηση με τα προβλήματα που είχε, όχι μόνο δεν έπρεπε να τις μειώσουν το πρόγραμμα, έπρεπε να το αυξήσουν. Παρουσίαση του προϋπολογισμού για ακόμη μια φορά. Είμαστε θεατές. Παρακαλώ, στο ίδιο διάλογο. Και κύριε Στρατάκη, αν έχει την καλοσύνη, μιλάει περιφερειάρχης. Δεν περιμέναμε κάτι διαφορετικό από αυτά τα προηγούμενα χρόνια. Από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε, υπήρχε αυτός ο καταγγελτικός λόγος από την Ελλάσσονα αντιπολίτευση. Ωστόσο, όπως το έχουμε επισημάνει επανειλημμένως και σε άλλα θέματα, δυστυχώς και σήμερα επαναλαμβάνεται μια στρέβλωση της πραγματικότητας, να παρουσιάζεται όπως την αντιλαμβάνεται
η κυρία Ζεμπιλιάδου, θεωρώντας ότι αυτή είναι η αλήθεια και ας αποκρύβει, όπως λέει και η ίδια, την άλλη μισή αλήθεια που αφορά την μείωση του προγράμματος του ΠΕΠ. Σε μια δύσκολη περίοδο. Αυτό να ξεκαθαρίσει, γιατί αν εδώ ξεκινάμε κάτω από το μηδέν, δηλαδή κάτω από την αλήθεια, δεν μπορεί να γίνει διάλογος, είναι διάλογος σκοφών. Εμείς δεν θα το επιτρέψουμε αυτό, γιατί σεβόμαστε τους συμπολίτες μας. Είμαστε και θα είμαστε ειλικρινείς και έτοιμοι και αυτό θα προσπαθήσουμε να το επιβάλλουμε. Γιατί η αλήθεια πρέπει να λάμπει και ας τσούζει.